Καλησπέρα από το μικρή σεφ Μακαρούν. Σήμερα θα μαγειρέψουμε αρνίσια παϊδάκια στο φούρνο. Θα χρειαστούμε δέντρο λιβανό, σκόρδο, κρεμμύδι και 2 λεμονάκια. Θα χρειαστούμε ρίγανη, θυμάρι, αλάτι και πιπέρι. Επίσης θα χρειαστούμε μουστάρδα, μέλι και ελαιόλαδο. Ξεκινάμε βάζοντας όλα τα υλικά στο μπλέντερ. Επίσης έβαλα λευκό κρασί, θυμάρι, ρίγανη, πιπέρι και αλάτι. Πάμε τώρα να απλώσουμε το μείγμα μας στα παϊδάκια. Πάμε να βάλουμε το ψήμα μας στο φούρνο για 45 λεπτά.